Μήπως τα ζώα και τα φυτά αγαπούν περισσότερο τον άνθρωπο από ότι ο ίδιος τον εαυτό του? Μπροστά σε τέτοιες εικόνες, πολύ βιωματικά καταλαβαίνω το ποίημα με τη γάτα. Εύκολα καταλαβαίνει κανείς τι διηγείται αυτό το ποίημα. Φυσικά δεν διηγείται τίποτε άλλο παρά την αυτοκαταστροφή που απεργάζεται ο άνθρωπος, καθώς παρεμβαίνει στο δάσος με γνώμονα μόνο το προσωπικό του κέρδος. Κανείς δεν έμεινε συγκίνητος πέρσι το καλοκαίρι από τις φωτιές σε Αγιά, Πάρνηθα και κυρίως Ηλία, εκτός βέβαια από τις γάτες του ποίηματος, τους εμπριστές, οικοπεδοφάγους και άλλους τυχάρπας τους. Δεν μπορούμε να πούμε ανθρώπους. Εδώ το επίθετο είναι ουσιαστικοποιημένο. Τα είχαμε όλα αυτά στο νου όταν διαλέξαμε για θέμα το δάσο. Ζητούσαμε όμως άλλες εικόνες, πιο αισιόδοξες, πιο πράσινες, πιο δροσερές. Έτσι, εύκολα επιλέξαμε για τόπο προορισμού το νομό της δράμας και συγκεκριμένα το Παρανέστη. Στη θέση των καμένων εικόνων που είχαμε από την τηλεόραση, που τόσο μας πλήγωναν, ήρθαν μπροστά στα μάτια μας, ζωντανά, καταπράσινα, απέραντα δάση. Παρανέστη. Πολύ δάσος εδώ. Ωραίο δάσος. Δίνει ζωή στους λίγους κατοίκους και κάνει τη φύση να μοιάζει τόσο αλλιώτικη. Σε αυτόν εδώ τον τόπο, αφέντρα παραμένει φύση. Την απολαμβάνουμε χωρίς να βιαζόμαστε. Τώρα αφήνουμε τα μάτια μας να ρουφήξουν το πράσινο. Ο ποταμός Νέστος που ζωγραφίζει κάθε πρωινό χαρακτηρίζεται θεός από τους μικρούς μαθητές και το παριδάτιο δάσος που θυμίζει ζούγκλα. Το παιχνίδι τους στην αυλή του σχολείου είναι τόσο ζωντανό όσο το παιχνίδι του νερού με τα βράχια, τα γριολούλιδα, με τους παντοτινούς του φίλους, τα πουλιά. Η φύση, άκουσα, χρειάζεται ελευθερία, όχι υποκριτική προστασία. Ίσως αυτό είναι που ο άνθρωπος οφείλει να συνειδητοποιήσει για να εκτιμήσει τα όσα η φύση του προσφέρει και να τα χρησιμοποιήσει κατάλληλα. Κάπου εδώ θα είχα δει τα μάτια μας μια άλλη ζωγραφιά. Κι όμως η μαγεία και το μυστήριο της φύσης δύσκολα ζωγραφίζονται όταν κάποιος δεν την αγαπά. Η ανάβαση δύσκολη,
η κούραση γλυκιά. Η φύση μας κατέκτησε και διασκέδασε την εκδρομή αυτή, έχει μορφή άλλη. Η ατμόσφαιρα φαντάζει για εμάς παραμυθένια, καθώς η άνοιξη μπήκε και η γη γιορτάζει. Είναι η ώρα που απολαμβάνουμε όλα εκείνα που η φύση έχει καλά φυλαγμένα για όποιον έρχεται να την ευχαριστήσει. Τελικά, τα πράγματα που αξίζουν στη ζωή μας είναι αυτά που δεν κοστίζουν. Απλά σου προσφέρουν χαρά και αγάπη, όπως η φύση και ιδιαίτερα το δάσος. Και επειδή αύριο θα είναι άλλη μέρα, ίσως και άλλη εποχή, τώρα είναι που πρέπει ο πλούτος της φύσης να αναδειχθεί και κάθε μέρα, κάθε στιγμή να γίνεται περισσότερος. Την άλλη μέρα πήραμε το τρένο για τη Ξάνθη για να θαυμάσουμε τη διαδρομή πλάι στον έστω ποταμό. Κοιτάξτε τι είδαμε. Τι ομορφιές ήταν. Αν τύχει και περπατήσεις κάποια μέρα στο δάσος, αν είσαι τυχερός, ίσως να ακούσεις το τραγούδι των Νεραϊδών και τον απλό του Πάνα, ίσως να δεις ασκληπία και τους ιερείς να φροντίζουν τους ασθενείς του, και το σοφό και ανταυροχείρονα να διδάσκει στους μαθητές του. Όλα αυτά τα αρχαία πλάσματα κατοικούν εδώ, στο δάσος. Θα τα δεις, αν τύχει και περπατήσεις κάποια μέρα στο δάσος. Αυτός ο φυσικός πλούτος δεν φτιάχνεται, δεν κατασκευάζεται, δεν δημιουργείται από κανένα ανθρώπινο χέρι. Εκεί που ο άνθρωπος σηκώνει τα χέρια ψηλά, προνοεί από μόνη της η φύση. Εξάλλου, η ερμητικότητα του νερού θυμίζει την αδυναμία του ανθρώπου να αντιτασσεύσει την ομορφιά της. Η φύσης που δεν εις μάτιν πει, ή για τους πιο θρησκεύοντες, όσα μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίσης. Κάποτε στα νερά μου λούσονταν οι κόρες των ανθρώπων και τα βράδια οι νεράιδες μαζί με την Καλιστό, τη βασίλισσά τους, έστειλαν το δικό τους χορό κάτω από τους εμινόφους. Μετά ήρθε ο άνθρωπος με κάτι τσιμεντένια τέρατα. Είπε ότι ήθελε να σταματήσει το αιώνιο ταξίδι μου. Δεν μπορούσα να το σταματήσω. Οι μέρες περνούσαν, το τοπίο άλλαζε, ασχήμεμε. Πλέον δεν ακουγόταν η ήχη των πουλιών και το φρόσμα των φύλων, αλλά η υπόκοφη ήχη από τα σπλάχνα της γης που υπέφερε. Όμως εσείς, που τώρα ακούτε για πρώτη φορά τούτη εδώ την ιστορία, μην τη λησμονήσετε, αλλά κρατήστε τη μέσα σας. Κάποιοι λένε ότι υπάρχει ακόμα ελπίδα να ξαναγίνουν τα πράγματα όπως πριν.
και η φύση να ξαναγίνει όμορφη. Αν αυτό το μέρος βρίσκεται στη γη, τότε πώς είναι ο παράδεισος? Το μοναστήρι της μεταμορφώσεως του Σωτήρος, ζωγραφισμένο ανάμεσα στα σμιλευμένα από τον έολο βράχια, έρημο μέσα στη μοναξιά του. Μπροστά σε αυτές τις ομορφιές τίποτα δεν με εμποδίζει από το να δηλώσω γνήσια σιωλάτας. Τώρα στα 16 μου θαυμάζω τον ποταμό Νέστο. Χάνομαι στην ομορφιά του παρθένου δάσου. Αντικρίζω άναυδη τα νερά του καταράχτη να χτυπούν απαλά στα βράχια. Τώρα στα 16 μου αναρωτιέμαι, τι να περιμένει κανείς από τη ζωή όταν η μάνα φύση του προσφέρει βασίλεια σαν τα δάση, χρυσάφι σαν το νερό, γη σαν τα βράχια, φίλους σαν τα πουλιά. Με αυτή την απορία, τώρα στα 16 μου, ζητώ με ελπίδες και όνειρα την ευκαιρία να απολαύσω αυτά που η μάνα φύση απλόχερα μου χαρίζει. Προσπάθησε να δει το δάσος όπως θα το έβλεπε κάποιος για πρώτη φορά. Άκουσε με προσοχή τον κάθε ήχο, σαν να μην έχεις ακούσει ποτέ πουλιά να τραγουδάνε. Άγγιξε τα λουλούδια, σαν να μην έχεις νιώσει ποτέ το χάδι τους. Μόνο έτσι θα δεις και θα νιώσεις την αξία της φύσης. Λίγο πιο κάτω διακρίναμε ένα συνεργείο δασεργατών και θεωρήσαμε μεγάλη ευκαιρία να τους επισκεφτούμε. Εργασία. Το δάσος προσφέρει σε μεγάλο αριθμό ανθρώπων του ελληνικού πληθυσμού εργασία η οποία έχει να κάνει σχεδόν αποκλειστικά με την υλοτομία. Η υλοτομία εφαρμόζεται σε μεγάλες περιοχές δάσου που λέγονται συστάδες από δασεργάτες οι οποίοι συνεργάζονται με το δασαρχείο και ελέγχονται από αυτό. Τα στάδια της υλοτομίας είναι: πρώτον, προσήμανση των δέντρων που θα υλοτομηθούν. Δεύτερον, κόψιμο των δέντρων. Τρίτον, συγκομιδή των ξύλων. Τέταρτον, μεταφορά στο κοντινότερο δασικό δρόμο. Πέμπτον, έλεγχος του δασαρχείου. Έκτον, παραλαβή ξυλίας. Και έβδομον, διάθεση στην αγορά. Σήμερα τα δάση καλύπτουν έκταση 33.570.000 στραμμάτων που αναλογεί στο 25% της συνολικής έκτασης της χώρας μας. Λοιπόν, πήγαν και στα καμένα. Το συντηρημό, λοιπόν, ο μεγαλύτερος συντηρημός της Ελασσόνας λογικά είναι η έμπτυχα αρχιτεκτική από το Ελασσόνα. Τα παιδιά είναι εδώ. Μια μέρα αντέχει να
Στο λεωφορείο, ο δασολόγος κ. Καρατζόγλου Μιχάλης μας έδωσε πολύ χρήσιμες πληροφορίες σχετικά με το δάσος. Η οποία θα κυριαρχήσει και θα σταθεροποιηθεί το οικοσύστημα εκεί πέρα. Από εκεί και πέρα μετά σε κάποια φάση, όταν θα οριμάσει και θα γίνει το δάσος γέρικο, θα ξεραθούν τα μεγάλα δέντρα, θα πέσουν και θα ξαναπικρώσουν από το ίδιο είδος και έτσι μείνει σε μια σταθεροποιείται το οικοσύστημα εκεί πάνω. Έχει ανθρωπογενείς επεμβάσεις ή κάποιοι άλλοι παράγοντες πυρκαγιές και τέτοιο που ξεκινάει ξανά από την αρχή. Όταν μπει μια πυρκαγιά μέσα, το πάει πολλά χρόνια πίσω. Και αν μας ζητούσαν τις στιγμές εκείνες να αποδώσουμε τον ορισμό του δάσους, θα απαντούσαμε με άνεση. Δάσος δεν είναι μόνο τα δέντρα, αλλά το σύνολο των φυτών και των ζώων που βρίσκουν κατοικία σε μια περιοχή όπου κυριαρχούν τα δέντρα. Κύρια χαρακτηριστικά του αποτελούν η μεγάλη του επιφάνεια, οι δεσμοί που αναπτύσσονται μεταξύ των δέντρων, το ιδιαίτερο ενδοδασικό περιβάλλον και η συμβίωση άπειρων ειδών χλωρίδας και πανίδας. Όσον αφορά στα ενδυμικά φυτικά είδη της οροσειράς Ροδόπης, υπερισχύουν το αμάραντο, το πατράχι, η βιόλα, το γέον και ο άγριος κρίνος Ροδόπης, ενώ στα ζωικά το ελάφι, η σαλαμάνδρα, η σολομαπέστροφα και ο τρίτονος. Χρειάζεται δουλειά, μας είπε ο διευθυντής, όταν δεχτήκαμε αυτή την πρόκληση του προγράμματος. Και πώς θα γινόταν δουλειά, χωρίς να γνωρίζουμε τα απαραίτητα και το δάσος γενικά, το δασικό οικοσύστημα της Δράμας ειδικότερα. Για πρώτη φορά ακούσαμε με τόση αφοσίωση από τον κύριο Καρυπίδη για τα αγαθά που μας προσφέρει το δάσος, δηλαδή το οξυγόνο, το νερό, την ξυλία και την σπάνια αισθητική ομορφιά. Είδατε ένα πολύ ωραίο τόπο, θα ανεβείτε στο Κρακό, θα δούμε κάποιες εικόνες εδώ. Αυτό το βιντεάκι θα προσθέσει την περιοχή του Παρανεστή με την Παρανέστια λέγεται παρά του ΝΕΣΠΕ, χαμός Νέστος, ένας αυτός ο οποίος δίνει και το όνομά του στην περιοχή. Βλέποντας λοιπόν αυτή τη φωτογραφία, μπορούμε να καταλάβουμε ότι εδώ τα δάση που θα συναντήσουμε είναι σε ποικιλία πάρα πολλά. Ξεκινάμε από τα πιο ψυχρά κλίματα και τελειώνουμε ως τη θάλασσα. Άρα τα φυτά και τα δέντρα που φυτρώνουμε σε αυτή τη διαδρομή είναι τελείως διαφορετικά. Εδώ είναι τα δάση μας, ο ποταμός Νέστος, και εδώ είναι ο κάμπος μας. Ο μικρός κάμπος που έχει ο νόμος κάμπος. Η δίψα μας για γνώση μας παρέσυρε ευχάριστα. Εξάλλου, η επίσκεψή μας στο Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης Παρανεστίου μας τροφοδότησε με πολλές πληροφορίες, τις οποίες επεξεργαστήκαμε το ίδιο κιόλας βράδυ. Εξίσου αποδοτική και το πρόγραμμά μας ήταν η επίσκεψη στο δασαρχείο της Δράμας. Ο δασάρχης, κύριος Τσίγκης Ανδρέας, και ο δασολόγος, κύριος Καρατζόγλου Μιχάλης, μας μίλησαν για την πολυπλοκότητα της δασικής περιοχής, καθώς επίσης για την απασχόληση των κατοίκων ως εργατικό δυναμικό με αυτή. Εμείς χαιρόμαστε που ήρθαμε στη σχολεία εδώ και βλέπουν τα δάση μας, βλέπουν το περιβάλλον και γενικά και το νομό το δικό μας, γιατί είμαστε από τους πιο απομακρυσμένους νομούς και τους πιο δυστυχείς. Τα δάση μας χωρίζονται
μάλλον τα δέντρα χωρίζονται σε υψηλά δάση, τα δάση που είναι χρήσιμη ξυλία για σκεφές, για αναπηγεία, για έργα οδοποιίας, οτιδήποτε, και τα χαμηλά τα δάση, τα δριοδάση, τα οποία είναι ευρύς και υπάρχει και λίγη οξιά, που είναι καύσιμη ύλη. Είναι επιδεινωμή είτε για ατομικές ανάγκες εδώ στους κατοίκους, ειδικά τους ΟΓΑ που παίρνουν μειωμένη τιμή, γιατί είναι προβληματική η περιοχή μας, κάνει πολύ κρύο, ή τα περισσότερα τα δίνουμε, τα βγάζουμε δημοπρασία, είτε εμείς είτε οι συνεταιρισμοί, και πηγαίνουν στο ελεύθερο εμπόριο. Από εκεί και πέρα, εμείς έχουμε τη χαρά, τελειώνοντας, να πάτε να ασχοληθείτε και με το επάγγελμα το δικό μας, είτε δασολόγος, είτε δασοπόνος, είτε ακόμα και δασοφύλακας ή οτιδήποτε άλλο. Είναι από τα καλύτερα για μένα επαγγέλματα. Και φαίνεται ότι είναι από τα καλύτερα, ας πούμε, γιατί δεν είσαι συνέχεια σε ένα γραφείο. Κάθεσαι εδώ και ασχολείσαι με τέτοια πράγματα. Και να που η εκδρομή έφτασε στο τέλος της. Αντικρίζοντας τη θέα του Λιβαδίου, δεν μπορούμε παρά να αισθανόμαστε χαρά και συγκίνηση που επιστρέφουμε στον τόπο μας. Ένα κομμάτι όμως του εαυτού μας ίσως δεν είναι εδώ. Ίσως το αφήσαμε πίσω, να ταξιδεύει στα μέρη και στις εικόνες που είδαμε. Κάπου εδώ όμως δεν θα έπρεπε να λησμονήσουμε και την πολύτιμη βοήθεια του δασολόγου κυρίου Δημήτρη Ράπτα, που χάρη στην ενημέρωσή του συνειδητοποιήσαμε από την πρώτη στιγμή. Τι είναι δάσος? Μπορεί να πει κανένας τι είναι δάσος? Γιατί ένα δάσος, μόνο με δέντρα εφράγους να γίνει δάσος αυτό το πράγμα? Ένα πάθος μόνο που λέγαμε δάσος. Τότε. Ναι, δάσος είναι δέντρα θάμνη, τα οποία αναπτύσσονται σε έναν χώρο. Εντάξει, αυτός ο χώρος θα κάνει να έχουν κοινωνικές σχέσεις μεταξύ τους. Δηλαδή, πολλά είναι φυτών μαζί και ζώων, εντάξει, δημιουργώντας το δασικό οικοσύστημα. Ο κύριος Γιώργος Βλάχος, καθηγητής της Σχολής Δασολογίας και Φυσικού Περιβάλλοντος, μας υποδέχτηκε και μας ξανάρχισε στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας της Θεσσαλονίκης. Ταυτόχρονα μας πληροφόρησε για το κίνδυνο που διατρέχει από την ανεξάρτητη ανθρώπινη παρέμβαση στο δασικό πλούτο της Ελλάδας. Ο σκοπός είναι να εξυπηρετήσουμε ανάγκες εκπαίδευσης, δηλαδή γίνονται διευθυντικές και κάνουμε μαθήματα αναγνώρισης, που θεωρούμε πολύ βασικό και μπορούμε να τις εκπληρώσουμε καλύτερα. Και τώρα τελευταία σκοπεύουμε να το ανοίξουμε στο κοινό. Δηλαδή ήδη θέλουμε να το οργανώσουμε σε καθημερινή βάση, να υπάρχει ένας ξεναγός αυτό, να έχουμε κόσμος, κυρίως μαθητές έτσι. Και να αποκτήσουμε ή να μπορέσουμε να δώσουμε λίγο εικονική συνείδηση. Η συνολία να σκέφτεται και να αγαπάτε το περιβάλλον. Πιστεύω εσείς για να πείτε σε αυτό το πρόγραμμα κάτι παραπάνω, θα έχετε κάποιες ευαισθησίες από τους άλλους παραπάνω έτσι. Ο στόχος είναι να προβληματίσουμε λίγο την νεολαία για το πού πάει το περιβάλλον, τι κάνουμε για το περιβάλλον και αν μπορούμε να κάνουμε μια ανάκαμψη. Όλα τα ωραία κάποτε τελειώνουν. Εκείνο όμως που μένει για πάντα χαραγμένο στη μνήμη μας είναι οι αναμνήσεις που αφήνουν. Όπως ένα δέντρο ριζώνει γερά μέσα στη γη, έτσι και οι αναμνήσεις αυτής της εκδρομής ρίζουν γερά μέσα στην καρδιά μας. Και οι ρίζες είναι τόσο γερές που θα τις κρατάνε για πάντα ζωντανές στη μνήμη μας.